λάδια, γράσα και μάκα. Ήρθαμε να αντιμετωπίσουμε ένα από τα δυσκολότερα challenge σε συνεργείο αυτοκινήτων. Είμαι περίεργος να δω το challenge. Βάγκο, για πες μου λίγο, τι έχουμε εδώ. Εδώ θα καθαρίσουμε το κινητήρα πριν από την επισκευή του, για να μπορέσουμε να δουλεύουμε λίγο πιο καθαρά και πάμε να δούμε τα αποτελέσματα. Το Orbex Α είναι ένας παντοδύναμος ενεργός αφρός. Δουλεύει από 2 μέχρι και 5% αρέωση. Πάμε να δούμε λίγο εδώ πως φουσκώνει η βρώμα με το Orbex Α. Ήδη έχει ενεργοποιηθεί. Ξεκάσουμε και περιμένουμε 5 λεπτά να δράσει. Ξεπλένουμε με πιεστικό. Βάγκο, για πες τι βλέπουμε εδώ τώρα. Βλέπουμε ότι έχει καθαρίσει τα πάντα, ό,τι επικαθίσεις είχε ο κινητήρας τις έχει βγάλει και πλέον είμαστε έτοιμοι να επισκευάσουμε τον κινητήρα.